Θα σου δείξω το ένα γεύμα που πραγματικά αναστρέφει την αρτηριακή πλάκα. Όχι ότι την επιβραδύνει, όχι ότι τη διαχειρίζεται, την αναστρέφει. Και μπορώ να το αποδείξω. Έχω περάσει 2 δεκαετίες ανοίγοντας θώρακες και παρατηρώντας νοσούντα αγκία με τα ίδια μου τα μάτια. Έχω κρατήσει αποτιτανωμένες αρτηρίες στα χέρια μου. Έχω δει πλάκα που έχει μετατρέψει τις αρτηρίες σε σωλήνες από μπετόν. Και σου λέω αυτή τη στιγμή ότι όλα όσα σου έχουν πει για το πώς ξεβουλώνουν οι αρτηρίες είναι λάθος. Το διαδίκτυο είναι γεμάτο ανοησίες. Νερό με λεμόνι για να διαλύσει την πλάκα, μιλόξιδο για να καθαρίσει τις αρτηρίες, συμπληρώματα σκόρδου για να λιώσουν τη χολυστερόλη. Είναι όλα σκουπίδια. Οι αρτηρίες σου δεν είναι σωλήνες κουζίνας. Η πλάκα δεν είναι λίπος κολλημένο στα τυχώματα. Δεν μπορείς να ρίξεις ντράνο στο λαιμό σου και να τις καθαρίσεις. Δεν λειτουργεί έτσι το σώμα. Και το ξέρω γιατί έχω δει τι πραγματικά συμβαίνει μέσα σε άρρωστες αρτηρίες. Όταν ανοίγω έναν θώρακα για bypass, όταν κόβω μια στεφανιαία αρτηρία που είναι φραγμένη κατά 90%, βλέπω την παθολογία, βλέπω τη βιολογία. Και δεν είναι αυτό που φαντάζεσαι. Η πλάκα δεν είναι χολυστερόλη κολλημένη στο τείχομα της αρτηρίας σαν γράσο σε σωλήνα. Η πλάκα είναι ανοσολογική αντίδραση, είναι φλεγμονή. Είναι τα λευκά αιμοσφαίρια που επιτίθενται στην οξυδωμένη χολυστερόλη που έχει παγιδευτεί μέσα στο τείχομα του αγκίου. Είναι ένας αυτοάνωσος πόλεμος που εξελίσσεται αυτή τη στιγμή μέσα στις αρτηρίες σου. Και αν θέλεις να τον αναστρέψεις, πρέπει πρώτα να κατανοήσεις τον μηχανισμό. Γιατί μόλις καταλάβεις τι πραγματικά είναι η πλάκα, μόλις κατανοήσεις πώς δημιουργείται και γιατί εξελίσσεται, θα συνειδητοποιήσεις ότι το γεύμα που πρόκειται να περιγράψω δεν είναι κάποια χύπικη, υγιεινή ανοησία. Είναι μια στοχευμένη παρέμβαση. Κάθε συστατικό ενεργοποιεί μια συγκεκριμένη βιολογική οδό. Κάθε ένωση προκαλεί μια ακριβή κυταρική αντίδραση. Αυτό το γεύμα δεν καθαρίζει τις αρτηρίες σου. Ενεργοποιεί τη μεταφορά χολυστερόλης προς τα πίσω. Αναγκάζει τα νοσοκύτταρα να αποβάλουν τη χολυστερόλη που έχουν καταπιεί. Εμποδίζει το ασβέστιο να μετατρέψει τα αγκία σου σε κόκαλο. Σταματά την οξύδωση της LDL πριν καν ξεκινήσει. Αυτό είναι κυταρική βιολογία. Αυτό είναι ανοσολογία. Έτσι αναστρέφεται πραγματικά η πλάκα. Όχι με καθαρισμούς, όχι με αποτοξινώσεις, αλλά με επιστήμη. Μείνε μαζί μου, γιατί μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο θα καταλάβεις ακριβώς τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή μέσα στις αρτηρίες σου. Θα κατανοήσεις γιατί οι συνηθισμένες συμβουλές δεν αποδίδουν, γιατί οι δίαιτες χαμηλών λιπαρών χειροτερεύουν την κατάσταση, γιατί οι στατίνες από μόνες τους δεν αρκούν και θα μάθεις το ακριβές γεύμα, τα ακριβή συστατικά, τις συγκεκριμένες ενώσεις που ενεργοποιούν τους μηχανισμούς που χρειάζεται το σώμα σου για να απομακρύνει τη χολυστερόλη από τα τυχώματα των αρτηριών και να αντιστρέψει την νόσο. Αυτό δεν είναι θεωρία, δεν είναι μόδα. Είναι επιστήμη με αξιολόγηση από ομοτήμους και λειτουργεί. Όμως πρώτα πρέπει να καταλάβεις τι ακριβώς είναι η πλάκα. Γιατί αν δεν κατανοείς την νόσο, δεν μπορείς να την νικήσεις. Το τείχομα της αρτηρίας σου αποτελείται από 3 στρώματα. Το εσωτερικό στρώμα ονομάζεται έσω-χιτώνας. Αποτελείται από ένα μόνο στρώμα ενδοθηλιακών κυττάρων. Αυτά τα κύτταρα σχηματίζουν ένα προστατευτικό φράγμα ανάμεσα στο αίμα σου και στα βαθύτερα στρώματα του αγκίου. Όταν είναι υγιή, είναι λία, είναι ολισθηρά, παράγουν μονοξίδιο του αζότου, ένα αέριο που διατηρεί το αγκείο διασταλμένο και εμποδίζει τα αιμοκύτταρα να προσκολώνται. Όταν όμως αυτά τα κύτταρα τραυματίζονται από την υψηλή αρτηριακή πίεση, από το κάπνισμα, από τον διαβήτη, από τη χρόνια φλεγμονή, χάνουν τη σωστή λειτουργία τους. Σταματούν να παράγουν μονοξίδιο του αζότου, γίνονται κολώδη, δημιουργούν μικροσκοπικά κενά. Και μέσα από αυτά τα κενά, τα σωματίδια της LDL χολυστερόλης εισχωρούν στο τείχομα του αγκίου. Αυτό είναι το πρώτο βήμα στον σχηματισμό της πλάκας. Η LDL περνά το ενδοθήλιο και παγιδεύεται στον έσω-χιτώνα. Τώρα, εδώ βρίσκεται το κρίσιμο σημείο. Αν αυτή η LDL απλώς έμενε εκεί, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Όμως δεν μένει απλώς εκεί. Οξυδώνεται. Σκέψου την οξύδωση σαν σκουριά. Το σωματίδιο της LDL εκτίθεται σε ελεύθερες ρίζες μέσα στο τείχομα του αγκίου. Τα λιπαρά του οξυδώνονται. Οι πρωτεΐνες του υφίστανται βλάβες. Το σωματίδιο μετατρέπεται σε οξυδωμένη LDL και η οξυδωμένη LDL αναγνωρίζεται από το ανοσοποιητικό σου σύστημα ως ξένος εισβολέας. Το σώμα σου τη θεωρεί παθογόνο, σαν βακτήριο, σαν ιό, σαν κάτι που πρέπει να εξουδετερωθεί.
Έτσι, το ανοσοποιητικό σύστημα στέλνει ενισχύσεις. Λευκά αιμοσφαίρια που ονομάζονται μονοκύτταρα εισέρχονται στο τείχομα του αγκίου. Περνούν πιεσμένα μέσα από το ενδοθήλιο. Μετατρέπονται σε μακροφάγα. Αυτά είναι οι σκουπιδιάριδες του ανοσοποιητικού σου συστήματος. Η αποστολή τους είναι να καταναλώνουν ξένο υλικό και να το απομακρύνουν. Τα μακροφάγα βλέπουν την οξυδωμένη LDL. Την αναγνωρίζουν ως επικίνδυνη και την καταπίνουν. Την περικλείουν μέσω μιας διαδικασίας που ονομάζεται φαγοκυτάρωση. Η μεμβράνη του μακροφάγου τυλίγεται γύρω από το σωματίδιο της LDL και το τραβά στο εσωτερικό του. Το σωματίδιο διασπάται σε ένα διαμέρισμα που ονομάζεται λισοσώμα. Η χολυστερόλη απομονώνεται. Και εδώ ξεκινά το πρόβλημα. Το μακροφάγο δεν μπορεί να διαχειριστεί όλη αυτή τη χολυστερόλη. Υπερφορτώνεται, γεμίζει με λίπος, διωγγώνεται, μετατρέπεται σε αυτό που ονομάζουμε αφρόδες κύτταρο, ένα ανοσοκύτταρο γεμάτο λίπος που στο μικροσκόπιο έχει αφρόδη όψη. Και τα αφρόδη κύτταρα αποτελούν τη βάση της πλάκας. Είναι το πρώτο ορατό σημάδι της αθυροσκλήρωσης. Όταν γίνεται νεκροψία σε έναν έφηβο που πέθανε σε τροχαίο, συχνά εντοπίζονται λιπώδεις ραβδόσεις στις αρτηρίες του, κιτρινοπές γραμμές μέσα στο τείχομα του αγκίου. Αυτές είναι αφρόδη κύτταρα, εκατομμύρια από αυτά συγκεντρωμένα μαζί. Η νόσος έχει ήδη ξεκινήσει. Και εδώ βρίσκεται το τραγικό στοιχείο. Αυτά τα αφρόδη κύτταρα προσπαθούν να βοηθήσουν, προσπαθούν να καθαρίσουν την οξυδωμένη LDL. Προσπαθούν να σε προστατεύσουν, όμως παγιδεύονται. Δεν μπορούν να φύγουν από το τείχομα του αγκίου. Δεν μπορούν να μεταφέρουν τη χολυστερόλη πίσω έξω. Έτσι μένουν εκεί, διωγγωμένα, άρρωστα, ετοιμοθάνατα. Και όταν πεθαίνουν, διαρριγνύονται. Χύνουν το περιεχόμενό τους μέσα στο τείχομα του αγκίου. Κρυστάλλους χολυστερόλης, φλεγμονώδη μόρια, ένζημα. Αυτά τα υπολείμματα πυροδοτούν περισσότερη φλεγμονή, προσελκύονται περισσότερα ανοσοκύτταρα, περισσότερα μακροφάγα εισέρχονται, περισσότερα αφρόδη κύτταρα σχηματίζονται. Η πλάκα μεγαλώνει και με τα χρόνια, με τις δεκαετίες, αυτή η διαδικασία συνεχίζεται. Η πλάκα επεκτείνεται, προβάλλει μέσα στον αυλό της αρτηρίας, στενεύει το κανάλι από όπου ρέει το αίμα, εμφανίζονται συμπτώματα, πόνος στο στήθος, δύσπνοια, κράμπες στα πόδια όταν περπατάς. Όμως ο πραγματικός κίνδυνος δεν είναι η στένωση, είναι η ρήξη. Γιατί η πλάκα δεν είναι σταθερή. Δεν είναι ένας συμπαγής όγκος χολυστερόλης. Είναι μια δυναμική, φλεγμονώδης βλάβη, με ένα λεπτό κάλυμα που σκεπάζει έναν πυρήνα από νεκρά αφρόδη κύτταρα και υπολείμματα χολυστερόλης. Αυτό το κάλυμα είναι εύθραυστο και όταν σπάσει, το περιεχόμενο χύνεται στην κυκλοφορία του αίματος. Το αίμα έρχεται σε επαφή με τον ιστικό παράγοντα, ένα ισχυρό σήμα πήξης. Ένας θρόμβος σχηματίζεται ακαριέα, αποφράσει την αρτηρία, η ροή του αίματος σταματά. Αν αυτό συμβεί στην καρδιά, προκαλείται έμφραγμα. Αν συμβεί στον εγκέφαλο, έχουμε εγκεφαλικό. Αν συμβεί στο πόδι, αναπτύσσεται γάγκρενα. Έτσι σκοτώνει η πλάκα. Όχι επειδή στενεύει αργά την αρτηρία μέχρι να κλείσει, αλλά επειδή ρίγνεται ξαφνικά και πυροδοτεί έναν θρόμβο. Και εδώ είναι το παράλογο. Οι πλάκες που ρίγνυνται δεν είναι πάντα οι μεγαλύτερες. Κάποιες φορές μια πλάκα που αποφράσει μόλις κατά 40 ή 50%, μια πλάκα που δεν θα προκαλούσε καν συμπτώματα, σπάει και σε σκοτώνει. Γιατί δεν έχει σημασία το μέγεθος, αλλά η σύσταση. Έχει σημασία πόσο φλεγμονώδης είναι η πλάκα, πόσα αφρόδη κύτταρα πεθαίνουν στο εσωτερικό της, πόσο λεπτό είναι το κάλυμά της. Γι' αυτό η καθιερωμένη προσέγγιση αποτυγχάνει. Οι καρδιολόγοι εστιάζουν στη στένωση, κάνουν δοκιμασίες κόπωσης, κάνουν αγγιογραφίες, μετρούν πόσο έχει φράξει η αρτηρία. Αν η απόφραξη ξεπερνά το 70%, τοποθετούν στέντ. Την ανοίγουν. Το πρόβλημα λύθηκε. Μόνο που δεν λύθηκε, γιατί η πλάκα παραμένει εκεί, φλεγμονώδης, ασταθής, έτοιμη να ραγίσει. Το στέντ μειώνει τα συμπτώματα, αλλά δεν αναστρέφει την νόσο. Και οι πλάκες που δεν παίρνουν στέντ, εκείνες που είναι μόλις 30 ή 40% αποφρακτικές, είναι αυτές που σε σκοτώνουν, γιατί κανείς δεν τις αντιμετωπίζει. Κανείς δεν τις αναστρέφει. Απλώς κάθονται εκεί, μεγαλώνουν, φλεγμένουν και περιμένουν να ραγίσουν. Γι' αυτό χρειαζόμαστε μια διαφορετική προσέγγιση. Δεν χρειάζεται να διαπλατείνουμε την αρτηρία.
Χρειάζεται να σταθεροποιήσουμε την πλάκα, ακόμα καλύτερα να την αναστρέψουμε. Πρέπει να απομακρύνουμε τη χολυστερόλη από τα αφρόδη κύτταρα, από το τείχομα του αγγείου, πίσω στην κυκλοφορία του αίματος, ώστε να μεταφερθεί στο ύπαρ και να αποβληθεί. Αυτή η διαδικασία υπάρχει, ονομάζεται αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης και είναι ο μόνος τρόπος να αναστραφεί πραγματικά η πλάκα. Το σώμα σου διαθέτει έναν μηχανισμό γι' αυτό, την HDL, χολυστερόλη, τη λιποπρωτεΐνη υψηλής πυκνότητας. Την έχεις ακούσει ως καλή χολυστερόλη και είναι πράγματι καλή, όχι επειδή είναι διαφορετικό είδος χολυστερόλης, αλλά επειδή είναι όχημα μεταφοράς. Ο ρόλος της είναι να συλλέγει χολυστερόλη από τους ιστούς και να τη μεταφέρει πίσω στο ύπαρ. Όταν η HDL συναντά ένα αφρόδες κύτταρο, προσδένεται στην επιφάνειά του. Ενεργοποιεί μία πρωτεΐνη που ονομάζεται ABCA1, μεταφορέας κασέτας δέσμευσης ATP τύπου A1. Αυτή η πρωτεΐνη λειτουργεί σαν κουμπί εκτόξευσης. Αντλεί τη χολυστερόλη έξω από το αφρόδες κύτταρο και τη φορτώνει στο σωματίδιο της HDL. Η HDL μεταφέρει τη χολυστερόλη πίσω στο ύπαρ. Το ύπαρ τη διοχετεύει στη χολή. Η χολή περνά στο έντερο. Η χολυστερόλη αποβάλλεται από το σώμα. Το αφρόδες κύτταρο συρρυκνώνεται. Η πλάκα υποχωρεί. Αυτή είναι η αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης και είναι ο μοναδικός αποδεδειγμένος τρόπος να αναστραφεί η αθυροσκλήρωση. Όμως εδώ υπάρχει το πρόβλημα. Στους περισσότερους ανθρώπους η αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης δεν λειτουργεί σωστά. Το ABCA1 τους δεν ενεργοποιείται. Η HDL τους δεν είναι λειτουργική. Τα αφρόδη κύτταρα δεν μπορούν να αποβάλουν τη χολυστερόλη. Έτσι η πλάκα συνεχίζει να μεγαλώνει και να μεγαλώνει και να μεγαλώνει μέχρι να ραγίσει ή μέχρι να καταλήξουν στο χειρουργείο μου με τον θώρακα ανοιχτό για bypass. Όμως δεν χρειάζεται να είναι έτσι, γιατί το ABCA1 μπορεί να ενεργοποιηθεί. Η λειτουργία της HDL μπορεί να αποκατασταθεί. Η αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης μπορεί να ενεργοποιηθεί, όχι με φάρμακα, όχι με χειρουργείο, με τροφή, με συγκεκριμένα τρόφιμα, συγκεκριμένες ενώσεις καταναλωμένες σε έναν συγκεκριμένο συνδυασμό. Αυτό είναι το γεύμα που πρόκειται να περιγράψω. Και πριν το απορρίψεις ως ευσεβή πόθο, να ξέρεις ότι πρόκειται για επιστήμη με αξιολόγηση από ομοτήμους. Υπάρχουν μελέτες σε ανθρώπους που δείχνουν ότι συγκεκριμένες διατροφικές παρεμβάσεις ενεργοποιούν το ABCA1, ότι αυξάνουν την αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης, ότι μειώνουν το φορτίο της πλάκας. Θα αναφερθώ σε αυτές τις μελέτες. Θα σου δείξω τους μηχανισμούς και μετά θα σου δώσω το ακριβές γεύμα. Αλλά πρέπει να κατανοήσεις ένα ακόμη πράγμα πριν φτάσουμε στο φαγητό. Πρέπει να καταλάβεις την ασβεστοποίηση, γιατί η χολυστερόλη δεν είναι το μοναδικό πρόβλημα στις αρτηρίες σου. Το ασβέστιο είναι χειρότερο. Καθώς η πλάκα οριμάζει, καθώς τα αφρόδη κύτταρα πεθαίνουν και απελευθερώνουν το περιεχόμενό τους, σχηματίζονται εναποθέσεις ασβεστίου. Το σώμα σου προσπαθεί να απομονώσει τη φλεγμονή. Το σώμα εναποθέτει ασβέστιο σαν ουλώδη ιστό, σαν κακάδι. Με τον χρόνο, η πλάκα ασβεστοποιείται, γίνεται σκληρή, άκαμπτη. Οι αρτηρίες σου κυριολεκτικά μετατρέπονται σε οστό. Αυτό το μετράμε με το σκορ στεφανιαίου ασβεστίου. Πρόκειται για μια αξονική τομογραφία που ποσοτικοποιεί πόσο ασβέστιο υπάρχει στις στεφανιαίες αρτηρίες. Σκορ 0 σημαίνει καθόλου πλάκα. Σκορ από 100 έως 400 σημαίνει μέτρια νόσο. Σκορ πάνω από 400 σημαίνει σοβαρή νόσο. Και σκορ πάνω από 1000 σημαίνει ότι είσαι μια κινούμενη ορολογιακή βόμβα. Οι αρτηρίες σου είναι τσιμέντο. Ο Θωμάς ήταν 68 ετών. Ένιωθε καλά. Κανένα σύμπτωμα. Παρ' όλα αυτά, ο γιατρός του ζήτησε σκορ στεφανιαίου ασβεστίου στο πλαίσιο ενός τυπικού προληπτικού ελέγχου. Το αποτέλεσμα ήταν 836. Σοβαρή νόσος. Ο καρδιολόγος του έμεινε άναυδος. Πώς γίνεται κάποιος με τόσο υψηλό σκορ να μην έχει συμπτώματα? Έκαναν αγγιογραφία. Η πρόστια κατιούσα αρτηρία του ήταν φραγμένη κατά 60%. Η δεξιά στεφανιαία αρτηρία κατά 50%. Όχι αρκετά σοβαρό για στέντ, αλλά αρκετά σοβαρό για να τον σκοτώσει, αν μία από αυτές τις πλάκες ρίγνητο. Ο καρδιολόγος του έγραψε στατίνη, ατορβαστατίνη 80 χιλιοστόγραμμα. Του είπε να ακολουθήσει δίαιτα χαμηλών λιπαρών. Του είπε να γυμνάζεται. Τυπικές οδηγίες. Ο Θωμάς έκανε τα πάντα σωστά.
Έπαιρνε τη στατίνη του κάθε μέρα. Έκοψε το κόκκινο κρέας. Έτρωγε κοτόπουλο και ψάρι. Περπατούσε κάθε πρωί. Έναν χρόνο αργότερα επανέλαβαν το σκορ ασβεστίου. 981. Είχε αυξηθεί κατά 145 μονάδες. Η πλάκα μεγάλωνε και ασβεστοποιούνταν παρά τη στατίνη, παρά τη δίαιτα, παρά την άσκηση. Ο Θωμάς ήταν συντετριμμένος. Πίστευε ότι έκανε όλα όσα έπρεπε, αλλά η κατάστασή του χειροτέρευε. Ήρθε σε μένα και με ρώτησε αν χρειαζόταν χειρουργείο. Κοίταξα την αγγειογραφία του. Οι στενώσεις δεν ήταν αρκετά σοβαρές για bypass. Όμως του είπα την αλήθεια. Αν δεν ανέστρεφε αυτή τη διαδικασία, αν η πλάκα συνέχιζε να μεγαλώνει, θα ήταν νεκρός μέσα σε 5 χρόνια, είτε από έμφραγμα, είτε στο χειρουργικό μου τραπέζι. Ο Θωμάς με ρώτησε τι έπρεπε να κάνει. Του είπα να σταματήσει να ακολουθεί δίαιτα χαμηλών λιπαρών. Του περιέγραψα το ακριβές γεύμα που πρόκειται να σου περιγράψω κι εγώ. Του εξήγησα τους μηχανισμούς, την ενεργοποίηση του ABCA1, την αναστολή της ασβεστοποίησης, την πρόληψη της οξύδωσης. Ο Θωμάς ήταν δύσπιστος. Μου είπε, ο καρδιολόγος μου είπε να αποφεύγω το λίπος. Εσύ μου λες να τρώω ελαιόλαδο. Του απάντησα, ο καρδιολόγος σου κάνει λάθος. Οι δίαιτες χαμηλών λιπαρών δεν αναστρέφουν την πλάκα, τη χειροτερεύουν, γιατί μειώνουν την HDL και χωρίς HDL δεν μπορείς να ενεργοποιήσεις την αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης. Δεν μπορείς να απομακρύνεις τη χολυστερόλη από τις αρτηρίες σου. Ο Θωμάς με εμπιστεύτηκε. Άλλαξε τη διατροφή του. Έτρωγε αυτό το γεύμα κάθε μέρα. Όχι μία φορά την εβδομάδα. Όχι όταν το θυμόταν. Κάθε μέρα. Επαναλάβαμε το σκορ ασβεστίου 18 μήνες αργότερα. 922. Είχε μειωθεί κατά 59 μονάδες. Η πλάκα υποχωρούσε. Το ασβέστιο επαναρροφούνταν. Οι αρτηρίες του επουλώνονταν. Ο Θωμάς ζει ακόμη σήμερα. 5 χρόνια αργότερα. Το σκορ ασβεστίου του είναι 841. Παραμένει υψηλό, αλλά μειώνεται. Η νόσος αναστρέφεται. Αργά, αλλά αναστρέφεται. Και δεν θα χρειαστεί ποτέ χειρουργείο, γιατί το προλάβαμε. Ενεργοποιήσαμε τους μηχανισμούς που χρειαζόταν το σώμα του για να αυτοθεραπευτεί. Αυτό θέλω και για σένα. Τώρα, ας μιλήσουμε για το γεύμα. Αυτό δεν είναι συνταγή. Είναι πρωτόκολλο. Κάθε συστατικό έχει συγκεκριμένο ρόλο. Κάθε ένωση ενεργοποιεί έναν συγκεκριμένο μηχανισμό. Δεν μπορείς να αντικαταστήσεις. Δεν μπορείς να παραλείψεις στοιχεία. Δεν μπορείς να κάνεις τα μισά και να περιμένεις αποτέλεσμα. Εδώ ισχύει το όλα ή τίποτα. Το πρώτο στοιχείο είναι ο δότης νητρικών. Χρειάζεσαι ρόκα ή παντζάρια, ιδανικά και τα δύο. Και να γιατί. Το ενδοθήλιο, η εσωτερική επένδυση των αρτηριών σου, παράγει μονοξίδιο του αζότου. Είναι το πιο σημαντικό μόριο για την καρδιαγγειακή υγεία. Το μονοξίδιο του αζότου διαστέλει τα αγκία, εμποδίζει τα αιμοκύτταρα να κολλούν, αναστέλει τον πολλαπλασιασμό των λίων μυϊκών κυττάρων, προλαμβάνει τον σχηματισμό πλάκας. Όμως στην αθυροσκλήρωση, η παραγωγή μονοξιδίου του αζότου είναι μειωμένη. Το ενδοθήλιο δυσλειτουργεί, δεν μπορεί να παράγει αρκετό. Και χωρίς μονοξίδιο του αζότου τα αγκία συσπώνται. Η ροή του αίματος μειώνεται. Η πλάκα προχωρά. Μπορείς να αποκαταστήσεις το μονοξίδιο του αζότου μέσω μιας οδού που ονομάζεται εντέρωση ελογόνος οδός νητρικών νητροδών μονοξιδίου του αζότου. Πρόκειται για μία από τις σημαντικότερες ανακαλύψεις στη φυσιολογία του καρδιαγγειακού συστήματος τα τελευταία 20 χρόνια και σχεδόν κανείς δεν τη γνωρίζει. Να πώς λειτουργεί. Τρως τρόφιμα πλούσια σε νητρικά. Πράσινα φυλλώδη λαχανικά, ρόκα, σπανάκι, παντζάρια. Τα νητρικά απορροφώνται στο λεπτό έντερο. Μπαίνουν στην κυκλοφορία του αίματος. Οι σιελογόνοι αδένες τα συμπυκνώνουν. Το 25% των νητρικών στο αίμα εκρίνεται στο σάλιο. Καταπίνει στο σάλιο σου, επιστρέφει ξανά στο στόμα σου. Και εδώ βρίσκεται το εντυπωσιακό κομμάτι. Το στόμα σου είναι γεμάτο βακτήρια. Συγκεκριμένα βακτήρια στη γλώσσα και στα ούλα. Αυτά τα βακτήρια διαθέτουν ένα ένζυμο που ονομάζεται νητρική αναγωγάση. Το ένζυμο αυτό μετατρέπει τα νητρικά σε νητρόδι. Καταπίνει στα νητρόδι. Φτάνουν στο στομάχι. Το γαστρικό οξύ μετατρέπει ένα μέρος τους άμεσα σε μονοξίδιο του αζότου. Το υπόλοιπο απορροφάται και κυκλοφορεί στο αίμα. Όταν φτάσει στα αιμοφόρα αγγεία, τα ενδοθηλιακά κύτταρα το μετατρέπουν σε μονοξίδιο του αζότου.
τα αγγεία διαστέλλονται. Η ροή του αίματος αυξάνεται. Η λειτουργία του ενδοθηλίου αποκαθίσταται. Αυτό δεν είναι θεωρία. Έχει αποδειχθεί σε μελέτες σε ανθρώπους. Ερευνητές έδωσαν σε άτομα χυμό παντζαριού, ο οποίος είναι πλούσιος σε νητρικά. Μέτρησαν τη λειτουργία του ενδοθηλίου πριν και μετά. Η ενδοθηλιακή λειτουργία βελτιώθηκε εντυπωσιακά. Μέσα σε λίγες ώρες η αρτηριακή πίεση μειώθηκε, η σκληρότητα των αρτηριών μειώθηκε, η ροή του αίματος αυξήθηκε, όλα λόγω των νητρικών. Όμως εδώ είναι το κρίσιμο σημείο. Αυτό λειτουργεί μόνο αν υπάρχουν τα βακτήρια. Αν σκοτώσεις τα βακτήρια, η οδός σταματά. Και πώς σκοτώνεις τα βακτήρια του στόματος? Με στοματικά διαλύματα, ειδικά τα αντισηπτικά, όπως η χλωρεξιδίνη, το λιστερίν. Αυτά τα προϊόντα σκοτώνουν βακτήρια. Αυτός είναι ο σκοπός τους. Αλλά σκοτώνουν και τα καλά βακτήρια. Τα βακτήρια που μετατρέπουν τα νητρικά σε νητρόδι. Αν χρησιμοποιείς στοματικό διάλυμα, καταστρέφεις την εντέρωση ελογόνο οδό. Το σώμα σου δεν μπορεί να παράγει μονοξίδιο του αζότου από νητρικά. Μελέτες το έχουν αποδείξει. Ερευνητές έδωσαν σε ανθρώπους στοματικό διάλυμα 2 φορές την ημέρα για 1 εβδομάδα. Στη συνέχεια τους έδωσαν χυμό παντζαριού. Μέτρησαν την παραγωγή μονοξεϊδίου του αζότου. Είχε εξαφανιστεί. Η αρτηριακή πίεση αυξήθηκε. Η ενδοθηλιακή λειτουργία επιδεινώθηκε. Όλα επειδή τα βακτήρια είχαν σκοτωθεί. Γι' αυτό, αν θέλεις αυτό να δουλέψει, αν θέλεις να αποκαταστήσεις την παραγωγή μονοξεϊδίου του αζότου, πρέπει να σταματήσεις άμεσα τη χρήση στοματικού διαλύματος. Απλώς βούρτσισε τα δόντια σου. Χρησιμοποίησε οδοντικό νήμα. Αυτό αρκεί. Μην σκοτώνεις τα βακτήρια που κρατούν ζωντανές τις αρτηρίες σου. Τώρα, πόσα νητρικά χρειάζεσαι? Οι μελέτες δείχνουν ότι 300 έως 500 χιλιοστόγραμμα νητρικών την ημέρα είναι το ιδανικό. Αυτό αντιστοιχεί περίπου σε 2 φλιτζάνια ρόκα ή ένα μεγάλο παντζάρι ή ένα φλιτζάνι χυμό παντζαριού. Προτιμώ τη ρόκα γιατί ενσωματώνεται πιο εύκολα σε ένα γεύμα. Θα τη χρησιμοποιήσεις ως βάση. 1 μεγάλη σαλάτα. 2 έως 3 φλιτζάνια ρόκα. Ομή, όχι μαγειρεμένη. Το μαγείρεμα καταστρέφει μέρος των νητρικών. Φάε τη ομή. Οι σιελογόνοι δένες σου θα συμπυκνώσουν τα νητρικά. Τα βακτήρια θα τα μετατρέψουν. Το μονοξίδιο του αζότου θα πλημμυρίσει το σώμα σου. Τα αγγεία σου θα διασταλούν. Η ροή του αίματος προς την καρδιά σου θα αυξηθεί. Η λειτουργία του ενδοθηλίου θα βελτιωθεί. Μέσα σε λίγες ώρες θα το νιώσεις. Τα χέρια και τα πόδια σου θα είναι πιο ζεστά. Η αρτηριακή πίεση θα πέσει ελαφρώς. Η αντοχή σου στην άσκηση θα αυξηθεί. Αυτό είναι το πρώτο βήμα. Άνοιξες το δρόμο. Όμως το άνοιγμα του δρόμου δεν αρκεί. Πρέπει να μετακινήσεις τα σκουπίδια. Πρέπει να ενεργοποιήσεις την αντίστροφη μεταφορά χολυστερόλης. Πρέπει να ενεργοποιήσεις το ABCA1. Και γι' αυτό χρειάζεσαι το δεύτερο στοιχείο. Εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο υψηλής περιεκτικότητας σε φενόλες. Όχι οποιοδήποτε ελαιόλαδο. Υψηλής φαινολικής αξίας. Αυτό έχει σημασία.